Can't possibly love. Guns fly. Guns fly. Νομίζετε ότι η Πτολεμαΐδα κοιμάται? Κάνετε μεγάλο λάθος. Η Πτολεμαΐδα δεν κοιμάται ποτέ. Βρισκόμαστε στην οδό Πλαστήρα μαζί με τον φίλο μου τον Νίκο, συγκεκριμένα δίπλα από το κτίριο του ΟΤΕ, και έχουμε βρει το καταφύγιο της διασκέδασης. Καφέ μπαρ Ριφούτζιο. Νίκο. Καλησπέρα Βαγγελιό, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Πάμε να δούμε τι γίνεται μέσα. Για πάμε. Si yo canto así, tiene razón. Si yo canto así, tiene razón. Cantando solo, sigo desde aquí. Si yo canto así, tiene razón. Si yo canto así. Νίκο, το μαγαζί λειτουργεί όλη μέρα ή μόνο το βράδυ? Το μαγαζί λειτουργεί με καφεδάκι όλη την ημέρα. Και το βράδυ βέβαια με ποτάκια, κοκτέιλ, σφινάκια και ό,τι άλλο θέλει ο κόσμος. Καλή παρέα να έχεις. Καλή παρέα να έχεις βέβαια και εμείς έχουμε πάρα πολύ καλή παρέα. Μάκη, πώς περνάμε στο Ριφούτζιο? Στο Ριφούτζιο περνάμε πάρα πολύ καλά. Γιατί έχουμε εδώ τον Νίκο, μας φτιάχνει τη διάθεση. Διασκεδάζουμε τα ποτάκια. Διασκεδάζουμε, η μπάρμαν μας είναι εδώ. Έχετε πολλούς μπάρμαν. Να πω κι εγώ μέσα. Να γίνει από πάνω να πάμε καλά. Μόνος δεν μπαίνω. Πάντα θέλω παρέα. Θα βάλετε ποτά μαζί. Θα βάλω μαζί ποτά. Είναι Καλά, πολύ θα ωραία. και το μέσα. Πώς περνάτε στο Ριφούτζιο? Πάντα υπέροχα. Ωραία. Πάντα. Άρα θα πεις στον κόσμο ότι πρέπει να έρθει για να το δείτε από κοντά. Μια χαρά είναι, πολύ ωραία. Μακάρι να έρθουν όλοι. Επιβάλλεται, πρέπει να έρθει ο κόσμος. Περνάμε πολύ καλά, τα αφεντικά είναι τα καλύτερα. Είμαστε σε μια ωραία πόλη, περνάμε πάρα πολύ ωραία. Και δόξα τω Θεώ έχουμε πάρα πολύ καλό κόσμο. Ωραία, ας πιούμε ένα σφινάκι και να καλέσουμε τον κόσμο να έρθει. I see you found my underground. Help yourself to guns and